Σας κάλεσα απόψε εδώ για να σας ανακοινώσω ότι θα διεκδικήσω την Προεδρία για την Ομοσπονδία Ελληνικών Σωματείων Μίζωνος Νέας Υόρκης. Το αποτέλεσμα των εκλογών που έγιναν στις 14 Ιουνίου μας αποδεικνύει ότι η Ομογένεια θέλει άτομα από τις προηγούμενες δύο ομάδες να συνεργαστούν και να είναι ενωμένοι. Ως γνωστόν, ο Δήμος Υόρκης και εγώ καταφέραμε να οδηγήσουμε τις δύο πλευρές σε ενιαίες εκλογές με αποτέλεσμα να εκλεγεί ένα νόμιμο αναγνωρισμένο διοικητικό συμβούλιο, το οποίο θα έρθει σε σώμα μεθαύριο την Παρασκευή. Οπότε πιστεύω ότι έχω ήδη δείξει έμπρακτα ότι είμαι υπέρ της ενότητας και ότι είμαι έτοιμη, πρόθυμη και ικανή να συνεργαστώ δίκαια και τίμια με άτομα που άλλοτε είχαμε διαφορές, αλλά τώρα θα είμαστε συνάδελφοι με κοινό σκοπό και στόχους για την πρόοδο της Ομοσπονδίας. Η συνεργασία και η συνένεση στο Συμβούλιο είναι αυτό που θα φέρει την ενότητα και την ομαλότητα. Ένα άλλο που εισπράττουμε από το αποτέλεσμα των εκλογών είναι ότι η Ομογένεια ζητάει από την Ομοσπονδία μία ανανεωμένη εικόνα, με νέους και νέα πρόσωπα. Και χαίρομαι που στο Συμβούλιο αυτό θα έχουμε νέους, όπως την Αυγή Ατματζίδου, τον Γιάννη Στρουπάκη, τον Σταύρο Μπλέτσα, τον Γιώργο Μεϊντάση, τον Πολ Κοτρώνη και καλωσορίζουμε νέα άτομα στο Συμβούλιο, όπως τον Σταύρο Γιαννόπουλο που έχει πολυετή πείρα στα κοινά με τα μεσηνιακά σωματεία, τον Κώστα Τσιλφίδη, ενεργό μέλος των Ποντιακών Συλλόγων, τον Γιάννη Στρουπάκη που ως γνωστό είναι στέλεχος για την Επιτροπή Παρελάσεως και τον Αντώνη Καραγκούνη που αντιπροσωπεύει το λιτόχωρο και πιστεύω ότι θα είναι πρώτη φορά που το λιτόχωρο αντιπροσωπεύεται στην Ομοσπονδία. Φανταστείτε τώρα, έτσι και έβγαινε γυναίκα πρόεδρος στο Συμβούλιο, γυναίκα πρόεδρος στην Ομοσπονδία, τι ανανωμένη εικόνα θα είχε. Τα θέματα που θα έχουμε να αντιμετωπίσουμε είναι πολλά. Εγώ είμαι υπέρ το να εξυγχρονιστεί το καταστατικό, αλλά με καταστατική επιτροπή που θα εκλεγεί από την Γενική Συνέλευση, όπως επιβάλλουν οι όροι του υπάρχοντος καταστατικού. Συνάμα θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε και να διευκρινίσουν οι προϋποθέσεις που αποτελούν νόμιμο σύλλογο και να φύγουν οι λεγόμενες σφραγίδες, διότι η Επιτροπή Διαφάνειας, είτε επειδή δεν είχε το χρόνο, είτε επειδή δεν ήθελε να δημιουργήσει πιο έντονο κλίμα, δεν μπόρεσε να το κάνει αυτό πριν τις εκλογές, οπότε θα πρέπει στη θητεία αυτή να το τακτοποιήσουμε και αυτό πριν τις επόμενες εκλογές. Νομίζω όταν τακτοποιηθούν αυτά τα δύο θέματα θα μπορούν πολλές πληγές να θρέψουν. Επίσης θα πρέπει να ψηφίσουμε τον καινούριο chairman της Παρελάσεως, διότι από το φθινόπωρο πρέπει η Επιτροπή να αρχίσει να δουλεύει. Το κτίριο της Ομοσπονδίας έχει άμεση ανάγκη από επισκευές και φρεσκάρισμα, αλλά και μακροπρόθεσμα θα πρέπει να γίνουν σχέδια για την επέκταση του κτιρίου, ώστε να μπορούμε να αξιοποιήσουμε τους χώρους για ένα σταθερό εισόδημα για την Ομοσπονδία. Το εισόδημα αυτό όμως δεν θα είναι μόνο για την παρέλαση, αλλά για προγράμματα που θα έπρεπε να προσφέρει η Ομοσπονδία προς την Ομογένεια. Γιατί να μην προσφέρουμε αθλητικά προγράμματα για τα παιδιά, έτσι τραβά στα παιδιά και την νεολαία. Γιατί να μην προσφέρουμε ένα χώρο απασχόλησης για τους ηλικιωμένους ή ακόμα και συσίτιο με χρήματα που δικαιούμαστε από το δημόσιο σαν μη κερδοσκοπικός οργανισμός. Θα ήθελα να δω στην Ομοσπονδία να στεγάζεται ένα μουσείο με ιστορικά έγγραφα, παραδοσιακές στολές
και κοιμήλια από την Ελληνική Επανάσταση, φωτορεπορτάζ από τους πρώτους μετανάστες και φωτογραφίες και έγγραφα από το ιστορικό της Ομοσπονδίας. Όλα αυτά θα έπρεπε να είχαν ήδη πραγματοποιηθεί τόσα χρόνια που υπάρχει η Ομοσπονδία. Πρέπει να γνωρίζετε ότι δεν έχω ανάγκη από την Ομοσπονδία ούτε να γίνω γνωστή στην Ομογένεια, ούτε να φωτογραφηθώ με διάφορους. Αυτά τα έχω ήδη χορτάσει και έχω στο σπίτι μου γεμάτο φωτογραφίες. Το όνομά μου είναι ήδη γνωστό σε όλη την Ομογένεια και όπου πάω με αναγνωρίζουν. Εγώ θέλω μόνο να δώσω στην Ομοσπονδία, όχι να πάρω. Εδώ θέλω να ευχαριστήσω και την Επιτροπή Διαφάνειας και την Εφορευτική Επιτροπή για την άψογη δουλειά που κάνανε. Ήταν πολύ δύσκολο το έργο τους, με πολλά προβλήματα και πολλές ισορροπίες, αλλά φάνηκαν άξιοι στην πρόκληση που τους δόθηκε. Και τέλος, θέλω να ευχαριστήσω όλους εσάς που αφιερώσατε το χρόνο σας να έρθετε να με ακούσετε.